Scenes from Kalograia, east of Keryneia, resting on the foothills of Pentadaktylos. As the village remains occupied since 1974, not accessible to its legal residents, we set off on recording the accounts of people who lived there during times past, free, before memories fade with them. Father Mo, in Talos Thimaste to Horko, we saste mikros. Τι να πρώτο θυμηθώ και πού να σταθμεύσω. Το χωριό στα παλιά χρόνια ήταν γενικά ερημοτομία του ίδια, αλλά οι δρόμοι δεν ήταν ασφαλτοστρωμένοι, ήταν με χώμα με μεγάλες πέτρες της θάλασσας. Ήταν το παιχνίδι μας, που το πρωί μέχρι το βράδυ, το καλοκαίρι ήταν η θάλασσα μας, το λούμα. Είμαστε μια γειτονιά όλοι συγγενείς, ανήψα, θείες, θείοι, και περνούσαν πολλά ωραία. Κάπναν γεωργία, άλλοι χτινοτροφίες. Οι άνθρωποι ήταν χαμηλών τόνων, φιδίσυχοι, εργατικοί, ένας κόσμος απλός. Είναι κινηματογραφική ταινία που όσα και να σημειώσεις και να καταγράψεις, πολλά θα μείνουν πίσω. Looking through the Cyprus Museum for Kalograia antiquities, we come across this 2-meter-long statue, found in the Lyches area in 1965. It is the only object in the museum dating back to the Hellenistic or Roman period. Antiquity maps of Cyprus mark today's Kalograia as Kolokrina, but more expert research is needed, as there have been numerous reports of errors by cartographers in copying names. In his Kalograia book, teacher Yorgos Hadjigeorgiou notes that according to historian Nasa Patabiou, the village is referred as Kalograia during Frankish rule. A census carried out by the Venetian government in 1565 records 39 tax-paying residents. The village is buffered from the sea and was built that way as a shelter from pirates roaming the Cilician Sea. Kalograia covers an area of about 30 square kilometres and borders Agios Ambrosios in the west, Tripimeni in the south, Agios Nikolaos in the southeast, and Akanthou in the east. Two hills, situated north of the village, closer to the sea, Vikla and Viklari, were used as observation posts against pirate movements in the area. The Kalograia beach extends 5 kilometres, with Limnionas its westernmost border and Rouganias marking its eastern limits. Before 1974, a number of coastal spots entertained both locals and people from surrounding communities. Limnionas, the westernmost point in the village, on the outskirts of Agios Ambrosios. This fishing shelter was buzzing with the loads of Agios Ambrosios fishermen who docked their boats there. It's been recorded as a fishing shelter since 1927. The Luma, possibly the most popular coast for the oldest generation of Kalograians. Today, a number of signs in the area inform visitors on the illegal sale of Greek Cypriot land, an area of more than 230,000 square feet, to the tune of £5 million sterling. They plan to build a luxury 8-story hotel. Takes its name from the fact that Greek and Turkish Cypriot shepherds on both sides of the Pentadaktylos mountain range took their animals to bathe there in the springtime. Andreas Georgiou, the village head, led us to this area. We simply asked him to convey feelings and thoughts as his gaze is fixed in today's time and space. Σκέφτομαι όταν πιάντα στην άκρη την πισίνα που πρωτοέμαθα να κολυμπώ. Αυτή είναι μια φυσική πισίνα που πιστεύω όλοι οι καλογεριώτες εμάθαν και κολυμπούδαμε. Έχει ιστορική σημασία τούτη η πισίνα μεταξύ Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων. Στα παλιά τα χρόνια
Εδώ αρκετά κοπάδια από την Μεσαωρία και Τουρκοκύπροι και Ελληνοκύπροι έρχονταν το καλοκαίρι για να κάπουν μπάνιον τα ζώα τους να καθαρίσουν, γιατί στην παλιά εποχή χρησιμοποιούσαν και το μαλλί. Και έγινε του, όταν φέρνταν τα κοπάδια εδώ, έγινε του το μπάνιον τους, καθαρίζαν τα μαλλιά και στρέφονταν πίσω και κουρεύκαν τα κτηνά. Γιατί το μαλλί ήταν και ζέστη για τα ζώα, έτσι με την ευκαιρία που έκαναν μπάνιο φαίνονταν και πιο καθαρά, αλλά και στάλλονταν τα ζώα πιο άνετα γιατί ήταν καλοκαίρι, το κουστούμι που έβαλαν. Όποτε είχαμε λίγο χρόνο, ιδίως να αποδράσουμε από το σχολείο, ήταν η δουλειά μας, να έρθουμε στον μπάνιο. Αυτό, όταν πιάσεις πάμε έξω στη ξηρά, λέμε το πρώτο, το δεύτερο, το τρίτο μπουσκούνι, έτσι το λέμε. Μπουσκούνι είναι σημάδι. Αυτοί που δεν ξέραν, έπρεπε να μείνουν τέλεια έξω. Αυτοί που ξέραν λίγο, έπρεπε το πρώτο μπουσκούνι, το δεύτερο, το τρίτο. Μπουσκούνι ήταν τα παιδιά που ήταν καλά εκπαιδευμένοι για τον κολύμπι. Μετά, η διαδικασία γίνεται να πέσουμε προς το βορρά. Και λέγαμε να πάμε να κάνουμε μπάνιο να καθαρίσουμε. Ήταν πιο καθαρά τα νερά και πιο κρύα. Και έτσι πηγαίναμε και το μέρος για να καθαρίσουμε. Μετά τη διαδικασία έπρεπε να φύγουμε. Πρέπει να πούμε ότι η Δευτέρα της Καθαράς αρκετοί έρχονταν και κάνουν το κάτι μίξη της Σαρακοστής, όπως το λέμε, δηλαδή, επειδή οι άφθονες πεταλίνες. Πεταλίνες είναι δεν είναι κουχλίες, είναι κάτι άλλο που τους αφαιρούμε το φάιμπλε και τρώμε τις έτσι, δίχως να τις βράσουμε, δίχως έτσι τις βράζουν λίγο για να φτιάξουν πιο σχολείο. Έτσι, τουλάχιστον 4-5 οικογένειες υπερβελάβουν σαν ένα δευτάρτης καθαρά. Travelling on from Luma, we head eastwards. It's a tough watch. We get emotional, seeing all the homes and villas illegally built on the property of Kalograian refugees. We soon come across the Agia Marina beach. Only a few photos of this beach were taken before 1974, with the residents of Kalograia enjoying good moments. Though this area is part of Aganthou, it was mostly inhabited by Kalograians, who built summer houses and homes in the area. Pushing along the coastal road, we find the homes of Andreas Konidas, Sotiris Loizou, Kyriakos Komodromos, Michalis Papapanayotou. Both at the Agia Marina beach and settlement, at least both homes of Kalograians are recorded. Amongst them, the Glaros Hotel, owned by Fotis Christofi. It was built in 1963 as a two-story business housing 11 rooms, with the addition in 1970 of yet another two floors, with a further 11. About 2 kilometers from the Stazousa Cape, on the southwest side of the Agios Ambrosios Kalograia Road, we gaze at the now abandoned monastery of Panagia Melandrina. The time of the monastery's establishment remains unknown, and the only thing left standing is the temple, a single-aisled, arched church. Melandrina used to be a medieval settlement, whose trace has long disappeared. It is referred in old maps as Melandrina. Ancient ruins are mentioned as existing in the area, but we found none. What does survive are the monks' cells, abandoned in 1940, when the last abbot of the monastery passed away. The monastery was rich in property, fertile land cultivated with olive trees and carobs, sold off gradually between 1945 and 1963. Όταν ήμασταν μικροί, οι δασκάλοι μας έφεραν εκδρομή μια ή δύο φορές το χρόνο. Εδώ είχε ζωή. Υπήρχε κόσμος.
δάμε. Οι αστρόποι ενοικιάζαν την περιουσία του από την Μητρόπολη της Κερίνια και εκμεταλλεύονταν την, τα χαρούπια, τα νερά που έτρεχαν, η δοξαβένη πιο πάνω δείχνει ότι έτρεχε άφθονο νερό. Εγώ θυμούμαι, ας πούμε, βάλαν κολοκάσι πες στον το χώρο δάμε. Είχε άλογα την ως που το είχε, δηλαδή είχε αγελάδες, είχε κατσίκες, είχε πόλικες κατσίκες, εκμεταλλεύονται τα χτήματα της Μελαντρίνας. Όμως, με την παρέλευση του χρόνου, το νερό να τέλειωσε, έλειψε και άρχισε να ερημώνει. Τα κελιά, από ό,τι τα θυμούμε, όχι σε τούτη την κατάσταση, ήταν σε καλή κατάσταση. Μπορεί να πω ότι είχαν και κάποιες κάμαρες που εμείς και μέσα κόσμου, είχαν και παράθυρα, θυμούμε που είναι τα παράθυρα. Τώρα δεν είχε τίποτα. Εχαλάσα. Όμως με την πάροδο του χρόνου, λόγω έλλειψη του νερού, ο κόσμος έπαψε να έχει ενδιαφέρον. Δεν τα νοικιάζε ο κόσμος στη Μητρόπολη, γιατί δεν είχε έξοδα εκτός που το χαρούπι. According to Mr. Andreas, the last resident of Melandrinaa was shepherd Christodoulos Petrou Karavos, who appears here in the photograph along with Christos Hadjinikolas at Spitali. In his book on the history of Greek letters, 1571-1878, it is recorded that the monastery's monks taught reading and writing to children from Kalograia, Tribimeni and Agios Ambrosios. In an effort to save this historic monument from destruction, the Bicommunal Committee on Cultural Heritage received EU funding in 2015 for the preservation of the site. The monastery included 16th century icons, which antiquity smugglers unsuccessfully tried to steal in 1973 by replacing them with copies. The story appeared extensively in the media, and had locals quite concerned. Kalogreans have vivid memories of the religious festivals held there on August 15. Στην Μελαντρίνα πηγαίναμε, σκονόμαστε από το πρωί να στρατουρώσουμε τα καούρκα μας και να βάλουμε από πάνω μια μπατανία να ελερώσουμε το φόρεμα μας στο καλόνι, έτσι είχε πολλά. Και καλύσευκαμε και πηγαίναμε. Έστειναν πρόχειρους φούρνους κάποιοι, οι οποίοι έκαναν το κλέφτικο του μέσα στο φούρνο, μέσα στους τα πύλαινα τα δοχεία ή πολλές φορές πάνω στην τερατσιά όπως το έβαλαν. Και όταν τέλειωνε η λειτουργία, ο κόσμος που αγόραζε τα διάφορα, ας πούμε, έπρεπε να έπιαναν και το κλέφτικο για να πάει στο σπίτι του για να φάει. Melandrinaa is lost in the distance as we head towards the village. We gaze at the first few homes and memory takes us back. On our right, the old olive mill and the apricot cooperative, but nothing is what it used to be. On the right, the mountainside, the lower part of the village, the Kadotsifuthkia, as it was called. The Ambeya area is found here, made up of about 10 homes. The community's primary school. In his Kalogreia book, Yorgos Kajgeorgiou says it was built in 1964, replacing a previous school structure. Όταν διορίστηκα εγώ στη σχολική χρονιά 63-64, ήταν η πρώτη χρονιά που είχα τελειώσει την παιδαγωγική ακαδημία και είχα διοριστεί, το σχολείο, το παλιό σχολείο δεν λειτουργούσε, διότι ήταν έτοιμο ρόπο. Λειτουργούσαν οι τρεις τάξεις του σχολείου πρώτη Δευτέρα σε έναν παλιό καφενείο, η πέμπτη και η έκτη τάξη στο παλιό μας το συνεργατικό και η τρίτη και η τετάρτη τάξη στην οποία διδάσκα εγώ πάλι σε έναν καφενείο το οποίο είχε κλεισί και δεν χρησιμοποιηθούν πλέον για καφενείο. Οι φωτογραφίες τούτες που υπάρχουν σήμερα, ποιος τις έβγαλε? Τις έβγαλε κάποιος φωτογράφος ο οποίος ερχόταν από τον Άγιο Ναυρόσιο, με τον οποίο είχαμε εγνώριζα και από προηγουμένως, επειδή
ο Άγιος Αμβρόσιος στα χωριά μας κοντά, ήταν κοντά, πήγαινα στον Άγιο Αμβρόσιο και έτυχε να τον γνωρίσω και προηγουμένως και μετά ερχόταν στο σχολείο προς το τέλος της σχολικής χρονιάς, έβγαζαν τις φωτογραφίες, τις έπαιρνε στο εργαστήριο του, τις επεξεργάζεται και κατόπιν ερχόταν στο σχολείο, μας τις έφερνε, πληρώνεται ο άνθρωπος και πήγαινε στο καλό. This is the photographer in question, Christos Yangou from Agios Ambrosios. Now gone into retirement, we met him at his small photo lab in Engomi, spending all his free time creatively. A self-taught photographer, Christos Yangou worked at a film importing company in youth when he had free time. He then bought himself his first camera and started off as the only photographer in Agios Ambrosios and the surrounding communities. He mostly did school classes and weddings. Η Καλογρία ήταν ούτε μεγάλο σχολείο ούτε μικρό, ήταν τρίτη δάσκαλος συνήθως. Τα παιδιά οπωσδήποτε όταν έρχεται ο φωτογράφος ετοιμάζονταν κατάλληλα για να βγουν φωτογραφίες. Ήταν ένα εξαιρετικό γεγονός η επίσκεψη του φωτογράφου στο σχολείο. Η φωτογραφία τούτη της Καλογρέας είναι από τις παλιές φωτογραφίες. Είναι, φαίνεται εδώ ο διευθυντής ο κύριος Χατζικύρου και το κτίριο είναι το παλιό κτίριο. Και βλέπεις τα παιδιά είναι καλά ντυμένα. Τότε πού ήταν οι φωτογραφίες? Ήταν στην αυλή του σχολείου. Ζητούσαν τα παιδιά να βγουν και μόνα τους. Τούτο είναι στο καινούργιο σχολείο. Είναι ο Μαυρομάτης από τον Άγιο Γιώργιο της Κερίνιας και η Μαρία η Χαρή η οποία ήταν από τον Άγιο Αμβρόσιο. Πόση σημασία έχουν για σας σήμερα τούτες οι φωτογραφίες? Ξυπνούν νήμες παλιές. Χρόνια περασμένα, χωριών αγαπημένο, πρόσωπα αγαπημένα που πολλά από τα οποία έφυγα σήμερα από τη ζωή, αλλά στο μυαλό, στη συνείδηση να εξακολουθούν να υπάρχουν σαν οι καλοί χωριανοί, οι καλοί φίλοι, οι καλοί άνθρωποι. We move on to the heart of the village, where the homes of Kostakis Savidis and Christoforos Tomazos used to be, amongst others. You could find the coffee shops further up the road, five of them before the invasion. This is the only remaining photo of the upper neighborhood in the 1960s. The panoramic view of the village from the Kurmula area, taken during our visit, shows the village today in comparison to the 1960s. Επεράσετε φτώχεια στο χωριό? Βεβαίως επέρασα. Το χωριό δεν μπορεί να πω ότι είχε φτώχεια. Εγώ συγκεκριμένα για τον εαυτό μου, να μιλήσω ελεύθερα, δεν έπερασα φτώχεια, δεν έπερασα πείνα. Αλλά και όλοι οι Καλογρέες είχαν κάθε ένα στο δικό του σπίτι, και όλοι είχαν τις ελιές τις δικές τους, το λάδι τους. Κάθε είχαν κάθε ένα στο δικό του γέννημα, κάθε δικό του. Δεν υπήρχαν νομίζω προβλήματα. Εγώ θυμούμαι τον πατέρα μου, επειδή ένιχε γυναίκα να του ζυμώνει, να του πλύνει και τέτοια πράγματα. Έστελεμε και δύο και ο τρίμπα κύριε και έδωσαν μας ένα ψωμί. Η μάμα μου, άμα είσαι καιρό, ήταν στη βούφα να φάνει κάτι που ήταν να μας κάνει φορέματα, να μας κάνει σωρούχα, να κάνει μαντιλιές, έτσι πράγματα. Όταν δεν είσαι σπόρα ο γέρος, ήταν στη βούφα. Όταν είσαι σπόρα, πήγαινε με τον πατέρα μου, είσαι σπέρναση. Να σπείρουν, να θερίσουν, να λωνέψουν, να μαζέψουν ελιές, τεράτσια, απ' όλα. We're in Episcopi, in Limassol. With the wheat having grown, we called on the refugee Kalogreans to pick up the sickle once again and show us how the harvest season ran in Kalogrea. Επέρναμε τα φασούλια μας, το νερό μας, τα φαγιά μας, πας στο κτηνό και πιέναμε στο χωράφι, πρωί-πρωί.
εθερίζαμε, δίναμε γεμάκια, μαζεύκαμε τα γάμπλα με τα χειμωνιές και πιέναμε ένα άλλο χωράφι να μην ήταν λίγο. Και ύστερα να πάμε να τα μαζέψουμε τα γεμάτια, τα φορτώσουμε, να τα πάρουμε στα λόνι. Πιέναμε στο χέρι, πιάναμε τα φασούλια μας, πιέναμε από το πρωί και χερίζαμε ως την νύχτα. Θα βουτήσει ο ήλιος. Γέννημα βούτη, είπατε, εμείς που δουλεύκαμε. Πού ήταν τα χωράφια που τα εσπέρνετε στην Καλογραία? Τα χωράφια ξεκινούσαν κάτω κοντά στη θάλασσα που ήταν οι λύσσες, ήταν οι λαϊκές, ήταν ο τράγωνας, είχε διάφορες τοποθεσίες που ήταν οι σώματα και σπέρναν τα γίνα. Πάνω κοντά που το δάσος, τα παραπάνω είχαν τα δέντρα, ένιχαση, ελία που εσπέρνονταν πάνω κοντά στο δάσος. Διότι δεν ήταν πολύ απόσταση. 3 χιλιόμετρα που η θάλασσα ήταν το γουνόνι μας. Και εμείς είμαστε μέσα στη μέση του χωρκού μας. Ήταν δύσκολη δουλειά να θερίσεις με το δρεπάνι? Ήταν, βέβαια. Σε το καλοκαίρι, ξέρεις, έτρωσε τον ήλιο που πάνω. Μπορώ να σου πω, τραούσα μες στο χερός, είσαι που χορεύκαν και το δρεπάνι και χορεύκαν το. Και η μέρα πήγαινε χωρίς να το καταλάβω. The Cypriot woman of the time has to be praised, and richly so, for her contribution to daily life. Besides her home duties, she was forced to work from a really tender age. Η δουλειά των γυναικών στο θέρος ποια ήταν? Να θερίζουν και να κάνουν και το μεσομέρι τους, που κάσουν τερατσιά, να κάνουν το πουρκούρι τους. Ήταν μέλι και το πουρκούρι που κάμνα. Να θερίσουν, να γεματοκουβαλήσουν και να ταλονέψουν. Θυμούμαι και τη γιαγιά μου πας στην Πουκάνη που με έβαλε και γύριζα την Πουκάνη και γύριζα μαζί της. Ήταν που ένιωσε σήμερα που κάμε τούν το πράγμα με το δρεπάνι? Εχάρηκα, θα θυμήθηκα το ότι ήταν που κάμναμε τον καιρό που είμαστε νέοι. Εχάρηκα το, γι' αυτό που ήρθα. Ήταν ωραίες εποχές τότε. Ήταν πιο γλυκιά η ζωή, βασανισμένη ήταν, αλλά ήταν πιο γλυκιά η ζωή εκείνη. Για που την αθυμούμε πιο γλυκιά. Και λαλό μακάρι να εστρέφεται ξανά πίσω. We're in the Palichori area, the apricot orchard of Andreas Georgiou. The apricot tree was the main fruit-bearing tree in Kalograia. According to a 1971 count, there were more than 7,000 apricot trees in and around the community, with producers distributing their own produce in the period through to 1960. Following independence, the distribution was passed on to the apricot cooperative, jointly founded by the residents of Kalograia, Agios Ambrosios and Harcha. The cooperative effort was launched in the early 1950s. Η συνεργατική των χρυσομήλων ιδρύθηκε μετά από την εκμετάλλευση που έκαναν διάφοροι έμποροι των χρυσομήλοπαραγωγών. Δηλαδή, επέρναν τα σε έναν καφενείο που ο οποίος ήταν αντιπρόσωπος δήθεν κάποιου έμπορα στην Αμόχωστο, με την προϋπόθεση να τα πουλήσει και πολλές φορές δίχως να τους δώσουν λεφτά τίποτε, και αν τους εδιούσαν ήταν κάτι μηδεμινά. Θα τους εκλέφτασαν ακόμα και στην μπιλάντσα που κάμνασε. Έτσι, επειδή ο Άγιος Αυρόσιος ήταν πιο προχωρημένος σε τέτοιες δουλειές, ίδρυσε την εταιρεία χρυσομήλοπαραγωγών. Μετά αγκάλιασε και την Καλογραία και τη Χάρτσα και γίνηκε ένα σύμπλεγμα. Όλη η παραγωγή, όλοι ανεξαιρέτως, τα χρυσόμηλα διαθέτουν τα μέσω της συνεργατικής. Πού διάθετε η Καλογραία τα δικά της? Η Καλογραία είχε ένα αυτοκίνητο, μόνο την Κυριακή δεν πήγαινε στην Αμόχωστο. Κάθε μέρα έπρεπε να πάει στην Αμόχωστο το αυτοκίνητο να πάρει χρυσόμηλα. Ο Άγιος Αμβρόσιος να πάρει Λευκοσία και Λάρνακα, η Χάρτσα έπρεπε να πάει στη Λεμεσό. Δηλαδή τα τρία τούτα τα χωρκά μπορώ να πω ότι διοχετεύαν τα χρυσόμηλά τους μέσα σε τούτες τις τέσσερις μεγάλες πόλεις.
Βασικά έπρεπε να πάσει μετά τις 10 στο περβόλι για να κόψουν χρυσόμυλα, γιατί έπρεπε να ξεκινήσει λίγο η ζέστη. Η μάνα μου εμάζευκε ό,τι έπεφτε που κάτω από τα δέντρα πρώτα για μαρμελάδα. Ύστερα εμαζεύκαν τα με τον πατέρα μου και εγώ μαζί τους βέβαια. Πολλά προσεκτικά, γιατί το χρυσόμυλο έθελε να κόφκεται κάθε μέρα. Δεν μπορείς ούτε να το κόψεις ομόν, αλλά ούτε να το φύγεις να λιώσει, γιατί δεν πήγαινε ύστερα στο παζάρι. Πρώτα ξεκινούσαν τα πρόημα. Τα πρόημα ήταν πιο μικρά, πιο ανοιχτόχρωμα, πιο μυρωδάτα βέβαια. Ύστερα ξεκινούσαν τα σερκούθια, τα κότσινα, τα καρακαλούθια. Είχε διάφορες ποικιλίες. Και τελευταία ήταν τα διπλά. Τα διπλά ήταν τα χρυσόμυλα τα οποία γίνονταν γλυκών. Αλλά ήταν και τα τελευταία που εψύνονταν, ενώ εμαζεύαν τα υπόλοιπα όρημα, τσίνα ήταν πράσινα ακόμα. Πόσο ωραίες ήταν τσίνες οι εποχές? Οι εποχές τσίνες δεν μπορώ να πω. Εγώ αν το θυμούμε τουλάχιστον συγκινούμε. Θα ξαναυπάρξει έτσι πράγμα όμορφο. Δεν ξέρω. Ήταν πολλά δύσκολα τα χρόνια, αλλά πολλά ωραία. Ο κόσμος δεν είχε τούτα ούλα που έχουμε τώρα, δεν είχε τις ανέσεις που έχουμε τώρα. Ήταν όμως όμορφη καιρή. Our journey takes us down to the Museum of National Struggle in Nicosia. It was founded in January 1961 to keep the memory of the 1955-59 liberation struggle alive, honor those who died for the cause, remind future generations of their duty, as well as collect material for historians. The museum archives tell us that 432 residents of Kalograia took part in the 1950 Enosis referendum, demanding union of Cyprus with Greece. The 1955-59 EOCA service record, 115 Kalograians are registered as having been members of the organization. It's also worth mentioning that locals also took part in both Balkan Wars, as well as the two World Wars. Η Καλογρία συνέβαλε πολύ στον αγώνα του 55-59 και είναι και το πρώτο χωριό της Κύπρου το οποίο υπέστη το κέρφιο, τον κατοικών περιορισμό. Γι' αυτό και το ονομάσαμε Σούλη. Όλων των χωριών εμετείχε σε αυτόν τον αγώνα, μικροί και μεγάλοι, άντρες, γυναίκες, παιδιά, γέροι, ο καθένας με τον τρόπο του προσπαθούσε να βοηθήσει και πάνω απ' όλα, από ό,τι έβλεπε, κρατούσε το στόμα του κλειστό. Και αυτοί που δεν έλαβαν μέρος έβλεπαν, αλλά δεν μιλούσαν. This is a period photo showing women from Kalograia protesting against British rule outside the Dayanos coffee shop. A short script accompanying another photo, in which Yorgos Manouris appears too, states that the male population of the village, as well as some of the women, are being led into questioning. More than 1,500 men took part in guns and ammunition searches around hideouts in the Black Mountain, where the Grigoris Avksendiou team found shelter. The locals helped them out, including, of course, the Kalograians. Οι αποστολές που μου ανέθεταν εμένα ήταν αυτές. Όταν ο Μακαρίτης ο Αυξεντίου διάβαζε τις επιστολές, επερίμενα, έγραφε τις απαντήσεις, με τον ίδιο τρόπο τις έκρυβα μέσα στις κλάτσες μου, πήγαινα πίσω, τις επαράδειδα όπου έπρεπε για να προωθηθούν ανάλογα. Από εκείνη την ημέρα που τους είδα, την άλλη ημέρα ειδοποίησε με το Φώτη. Ο Φώτης είχε ένα περβόλι κάτω και κατεβαίναν το βράδυ και με πιάνναν την αλληλογραφία, με τρώαν και βγαίναν πάλι πάνω στο σκαλί. Και ειδοποίησε με το Φώτη ο Μακαρίς ο Γιώρης και πήγα και πάνω στο ολιμέρι τους. Έβαλε με στα γκάλια του. Πήγαμε 10 μέτρα πίσω από τους άλλους.
και έκατσε και εξήγησε μου τα πάντα. Λέω ότι εγώ είμαι πρόθυμο να έρθω που τα τώρα μαζί σας. Λέω μου όχι. Οι πολίτες κάνουν καλύτερα τη δουλειά που εμάς. Άμα χρειαστεί, λαλί μου, εντάξει, θα βγεις. Hideouts or hosting areas of Ioka members are also referred to as the home of Panagis Chrysaphis Koumalos, as well as the Trachonari location. Father Sotiris told us that the Aksindiou team found shelter in the home of Dorzis Kazaras and his wife Katerina. A major hideout was at the home of Andreas and Theodora Hajimeledi at the Ofinia area of Aganthou. Στις 17 του Ιούλη του 1955, όταν ο Αυξεντίου έφυγε από τον καραβάν, έφτασε στην Καλογραία, στο Μαύρο Όρος και συγκεκριμένα στο περιβόλι του Γέρο Χριστοφή, του πατέρα του Φώτη Χριστοφή, μαζί με τον Στυλιανό Λένα και τον Κώσταν Ιωάννου Νικίδα. Στη συνέχεια προσχώρησε στην ομάδα και ο Θάσος Σοφοκλέους μαζί με τον Χαράλα Μπογκαμπούρη. Αργότερα μετακινήθηκαν και ανέβηκαν πιο ψηλά προς το Μαύρο Όρος και συγκεκριμένα στην τοποθεσία Σκαλή. Εκεί κατασκευάσαν έναν υπαίθριο κρυσφύγετο μέσα στο δάσος. Από την περιοχή εκεί έλεγχαν όλη την περιοχή από την Κερίνια μέχρι τον Δαυλόν. Παρακολουθούσαν όλες τις κινήσεις των Άγγλων και το βράδυ και την ημέρα. Όταν άρχισαν όμως οι έρευνες των Άγγλων στην ευρύτερη περιοχή της Καλογραίας, θεώρησα σκόπιμο να μετακινηθούσαν από το κρυσφύγιο των Εγγύνων και έφυγαν ανατολικότερα του Μαύρου Όρους στην τοποθεσία Μαλίνα του χωριού Αγαθού. Έκαναν εκεί το κρυσφύγιο τους και άρχισαν να οργανώνουν τις ομάδες των χωριανών, των γύρω χωριών. Πλησίαζε χειμώνας όμως και ο Αυξεντίου έθελε να μεριμνήσει να έχει ένα χώρο για το χειμώνα. Ένα βράδυ, ενώ παρακολουθούσε τη γύρω περιοχή, είδε ένα φως στην τοποθεσία Νοφίνια. Ρώτησε τον Φώτη Παπαφώτη να φροντίσει να του πει τι ήταν εκείνο το φως. Ο Φώτης Παπαφώτης ήταν ο σύνδεσμος του με την Αγαθού, που την μια ήταν ο Φώτης Παπαφώτης με την Αγαθού και ο Αχιλλέας του Μάζος ήταν για την Καλογραία. Ο Φώτης Παπαφώτης, γνώστης της περιοχής, ήξερε να δώσει απάντηση στον Αυξεντίου και του είπε ότι το σπίτι, εκεί είναι το σπίτι του Γέρου Μελέτη από την Καλογραία, έχει σπίτι εκεί, περιβόλιν και μάντρα. Τον πλησίασαν, τους ενέδαξαν στην οργάνωση μαζί με τα μέλη της οικογένειας του και θεώρησαν το χώρο ιδανικό για να κατασκευάσουν και κρυσφύγετο. Κάλεσαν τους δύο πρωτομάστορες που την αγαθούν, τον Μάστρε Γύρον και τον Σάβα Χατζή Μιχαήλ, όπου τους ανάθεσαν την κατασκευή του κρυσφυγέτου και έτσι και έγινε. This home goes down in history for sheltering many members of the organization, such as Polycarpos Georgakis, as well as fighters who escaped from the Keryneia fort. It was blown up by the British in 1958, with Andreas Hajimeledis, his son Nicholas, and his son-in-law Sotiris Hachitoulou being arrested. At a short distance from the main hideout, and following Aksendi's withdrawal from Pentadaktylos, Kyriakos Matsis built another hideout in 1956, in a coastal area used by fighters in case of danger. A photo taken on March 25, 1959, outside the village church, shows residents honoring this national anniversary and holding a wreath with photos of Aksendiou and Matsis. Aksendiou was killed in action on March 3, 1957. In Macheras. Here is the church of St. Mamas at the center of the village, with its bell silent since 1974. It was built in 1858 on the ruins of an older, smaller temple. One of the few surviving photos show the previous priest of the community, Father Papamichalis, with other locals on the northern entrance to the church, following a number of christenings. According to Father Sotirios Savas, the last priest before the invasion, and now at the St. Barnabas Church in Nicosia, the Kalograia Church included 12 large and 40 smaller icons prior to 1974. All these icons
as well as the 19th century gold-plated icon of St. Mamas, have been missing since then. Πάτε στα κατεχόμενα, πάτερ. Πάτε στο χωρκό σας. Επήγαινα. Παρόλο που δεν ήθελα να επιδεικνύω στον Τούρκο διαβατήριον ή ταυτότητα, όμως ήθελα να πάω για να μπω στην εκκλησία. Στην τέταρτη επίσκεψή μου, πριν 8-9 χρόνια, κατόρθωσα και μπήκα μέσα αφού είδα την δυτική πόρτα της εκκλησίας ανοιχτή. Με τα ράσα. Με τα ράσα, βέβαια. Μπήκα μέσα και κρατούσα έναν κινητό, έναν παλιό κινητό και προσπάθησα να βγάλω φωτογραφίες του εσωτερικού της εκκλησίας. Όταν μπήκα εκεί στη δυτική πόρτα και είδα ότι ούτε εικονοστάσεις υπήρχαν, ούτε εικόνες. Υπήρχαν οι πολυέλεοι τους, οποίους είχε αντικαταστήσει η Εκκλησιαστική Επιτροπή, φεύγοντας, βγάζοντας τους κρυστάλλινους πολυέλεοι με τα κεριά και βάλαν ηλεκτρικούς, με τα ηλεκτρικούς λαμπτήρες. Έχει 8 χρόνια, δεν επήγα. Εκείνο που ήθελα να επιτύχω, να μπω στην εκκλησία, να το πέτυχα, έτσι δεν υπάρχει λόγος να πάω. Παρόλο που ο κοινοτάρχης μας εξαιρετικός και προσπαθεί, μου είπε πολλές φορές και άλλοι συγγενείς να πάω και εγώ μαζί τους σε επισκέψεις που πηγαίνουν στην κατεχόμενη γη, είτε στο χωριό μας είτε αλλού. Εγώ Κερίνια δεν επήγα. Δεν θέλω να πάω. Εγώ θέλω να θυμούμαι την Κερίνια όπως τη γνώριζα τότε, όντας μαθητής στο γυμνάσιο του Αγίου Αμβροσίου από όπου απεφύτησα. Και ξέρω την Κερίνια όπως ήταν τότε. Δεν θέλω να πάω να δω τη σημερινή κατάσταση της. Διότι είναι κατάσταση πλέον. We follow the narrow path of the upper neighborhood, heading to the village cemetery. We see the Dayanos home straight ahead, followed by those of Andreas Georgiou, Dionysis the teacher, and others. The 1973 census records 583 souls, 286 men, and 301 women. The cemetery lies on a small hill, just a kilometer outside the village. Well, at least what's left of it. On its side lie the ruins of the St. Nicholas Cemetery Church, built in the 20th century. Shattered souls, broken crosses, strewn across the ground. Destroyed head crosses, and the earth taken over by weeds, as if grown to cover up the human shame of this desecration. You just quietly whisper any prayer that comes to mind in the moment, and inevitably, you start reading the names on the broken crosses, much like honoring fallen heroes. Why take it out on the dead? Κύριε Ανδρέα, τον κημητήριο θα με έχει θαμμένο και τους δικούς σου. Εκτός η μητέρα μου, οι παππούδες μου, ο παππούς μου ένας, η γιαγιά μου, ο πατέρας μου, ο οποίος πέθανε το 50, θαύτηκε μέσα αυτό το κημητήριο. Κάθε φορά που έρχομαι και αντικρίζω το, αντιλαμβάνεσαι τα αισθήματα που αθυμούν τον πατέρα μου. Ήμουν πολύ μικρός που πέθανε ο πατέρας μου, όμως οι αναμνήσεις μείναν στο μυαλό μου. Και πραγματικά, όταν αντικρίζω το κημητήριο, όχι μόνο για τους δικούς μου, αλλά για ολόκληρη την κοινότητα, όσοι θαυτήκασαν σε αυτό το κημητήριο, έρχονται θύμησες όσους θα θυμούμε. Αυτή είναι η εκκλησία του Αγίου Νικολάου, την λειτουργούσαμε στις μέρες της, επίσης την Τρίτη της Λαμπράς, όλων των χωριών όσοι μπορούσαν βέβαια. Ερχόμαστε και κάναμε μια λειτουργία εδώ, μικρή λειτουργία για τους πεσόντες μας, για τους νεκρούς μας. Ήταν καλή η εκκλησία του 1974, έστεκε. Βέβαια, ήταν η εκκλησία, ήταν με το παράθυρο της, με τις πόρτες της κλειδωμένη, με τους Αγίους της μέσα, εφίασαμε την εντάξει. Το μνήμα, το τάφος του πατέρα σου υπάρχει? Ο τάφος του πατέρα μου οπωσδήποτε υπάρχει, αλλά δεν θυμούμαι συγκεκριμένα, γιατί μου μόλις 11,5 χρονών που πέθανε ο πατέρας μου. Είναι στη σκέψη μου το μυαλό μου γυρνά και θα θυμούμαι περίπου που είναι. Είναι δίπλα από το κυπαρίσι που φαίνεται κάτω.
αλλά ακριβώς που είναι δεν μπορώ να τον προσδιορίσω γιατί δεν θυμούμαι, ήμουν μικρός. We turn away from the village and climb up to the top of the Oxyvonos mountain. A virgin forest of pines and cypress trees lies just ahead. Anemones, rock roses, but also a number of plants only found on the Pentadaktylos range, such as the endemic Silene fraudatrix, Erica sicula, known as Ritsin, as well as the rare Solenopsis antifonitis, identified in 2005 by the native Agios Ambrosios forester and researcher Giorgos Hatzikyriakou. These are some of the endemic plants in the area. This is Oxyvonos, the top of the mountain overlooking the village, with a spectacular view of Kalograia, as well as the wider region. The eye's view reaching as far ahead as the Karpaths Peninsula. On our right, the Vrisi area, where the village got its water from in the old days, as well as the Dragon and Bacchus areas, once fertile orchards, carrying apricots, walnuts, almonds and carob trees, and a number of vineyards. Τα περιβόλια ο Μπάκας είχε τον επιβλητικό καταράκτη και είχε μια γλιάστρα την ελαία με απότομα που φαίνεται ένα καταράκτη στο νερό όπως έπεφτε από το βουνό και πήγαινε τουλάχιστον πάνω από 100 μέτρα ήταν ο καταράκτης που έπεφτε το νερό και πήγαινε. Πιο πάνω, είμαστε στο Βράκοντα. Ο Βράκοντας ήταν ένα τεράστιο χτίμα, μεγάλο, με πρώτον και κύριον τον Παναγιώτη τον Χρυσάφη. Είχε και εξοχικό για το καλοκαίρι και ήταν πολύ καλό το περιβόλι του, με χρυσομιλιές, με αθασές, με χαρουπιές και πολλές. We walk along with Mr. Andreas down the path that the people of Kalograia used in the old days to travel to the Antifonitis monastery on its celebrating day. It's an octagonal rhythm church of major historical significance. This Constantinople architecture can only be found in churches along the Pentadaktylos mountain range. Εγώ πήγα για πρώτη φορά με το γυμνάσιο. Ήταν μια εκδρομή την οποία έκαναμε. Έπιαναμε τα καλαχουρούτια μας, βάλαμε σύνταν που είχαν οι γονείς μας μέσα, πιέναμε και πάνω. Είχε νερό που κάτω που το είναι εκκλησία, είχε νερό και τρεσέ και πιέναμε όλα τα μωρά και καθούμαστε που κάτσαν το δέντρο, ήταν το ξύλο τα φέντη που λαλούσαμε. Και καθούμαστε όλα τα μωρά και τρώαμε, φυκένε που πάνω που είχε η αυλίδη, σε κλεισά, σε παίζαμε. Και περνούσαμε την ημέρα μα και φέρναμε μας πίσω τα σκάλι. This is a rare tree, liquid umber styraciflua, that can no longer be found at the monastery. It can only be seen at Tala, in Paphos. As tradition has it, Saint Neophytos, a novice monk at Antifonitis, took one of the trees back to Paphos, and the ascetic saint planted it near his skete. This species, not endemic to Cyprus, emits a resin in spring that is used as incense in religious ceremonies. The church was decorated with frescoes of the post-communal style in the late 11th century. Frescoes dating back to this time survive mainly in the Holy Chancel and the main part of the temple. The frescoes in question were either refreshed or revamped during Venetian rule in the early 16th century, when the Narthex was built. Η ονομασία Αντιφωνητής προέρχεται ασφαλώς από την ομώνυμη μεγάλη βυζαντινή μονή στην Κωνσταντινούπολη. Άλλη παράδοση, κυπριακή, αναφέρει ότι σχετίζεται ουσιαστικά με τον Αρχάγγελο Μιχαήλ που αντιφώνησε την εικόνα του όταν ο χριστιανός που είχε δανειστεί χρήματα από τον Εβραίο και του τα επέστρεψε, του τα έριξε στη θάλασσα και τα πήρε, ο Εβραίος αρνείτο ότι είχε λάβει τα χρήματα. Το εντυπωσιακό είναι ότι πέρα από τις παραδόσεις και κάτω από τις στιχογραφίες του 16ου αιώνα, ειδικά στο βόρειο-ανατολικό στήριγμα,
εμφανίστηκε μετά τις καταστροφές των Τούρκων, μετά την εισβολή, τμήμα τοιχογραφίας της Παναγίας Παράκλησης, η οποία σχετίζεται με τον Χριστό Αντιφωνητή, ο οποίος απεικονιζόταν στο νοτιοανατολικό στήριγμα του Τρούλου του Ναού. Τοιχογραφίες με τον Χριστό Αντιφωνητή και την Παναγία Παράκληση υπάρχουν στον ναό της Παναγίας του Άρακα, που χρονολογούνται την ίδια περίπου περίοδο. Following 1974, Turkish antiquity smugglers desecrated the church. They removed the icons and the Vimothera from the iconostas, which they later torched. From one quarter of the chancel's arch, where we find an icon of the sign with two angels, the smugglers attempted to detach the archangels' heads, destroying them in the process. The vandals' rage had no end. A dome fresco of Christ Pantocrator was shot at with a hunting rifle. In the late 15th century, the northern wall was redecorated with frescoes depicting Judgment Day. Photos taken by Christos Yangu indicated how the frescoes were kept before the 1974 invasion, including Judgment Day, as well as the opposite southern wall, decorated with a fresco of the root of Jesse. Turkish smugglers removed most of the frescoes and illegally exported them to Germany. They were found in the possession of infamous Turkish smuggler Aydin Dikmen. During a tour by Byzantinologist Dr. Christodoulos Haji Christodoulou, part of a 2016 Pentadaktylos documentary, he took us to the monastery's holy water spring, north of the monastery's main church. The small arched roof building is believed to have been an old skete. One can find an extensive Greek inscription in the niche, referring to the Passion of Christ. Kaloreans keep their occupied village and the annual pilgrimage to Antifonitis close to their hearts and visit the church every year. It was a special time in 2016 when they all started to chant Christ Resurrected, Christos Anesti. Ίσως να ήταν τζόντο η εποχή που έκαναμε αίτηση για να μας φύγουν να πάμε να λειτουργήσουν και μας έφυγασαι. Έτσι, τούτο το παιδί που έκαμε το ξεκίνημα είναι από τον το ψάλτινι στην Αγγλία. Και ήρθε δεκάτο και άμα μπήκαμε μέσα στην εκκλησία, ήταν και μέσα στην λαμπρά. Ναι, μόλις πέρασε η λαμπρά, ήταν Δευτέρα ή Τρίτη της λαμπράς. Και μπήκαμε μέσα στην εκκλησία και τα έκωσε ψαλμωδία και πιο ξεκινήσε όλος ο κόσμος και ψαλτεν και... Μα ήταν ένα πράγμα, σηκώνε την τρίχα του πλασμάτου. Εγώ ένιωσα να τριχιάζω, να συγκινούμε, ήταν πρωτόγνωρη τα συναισθήματα που ένιωσα τη συγκεκριμένη στιγμή. Ήταν επίδεξη ενός τάματος για τον Καλοκώδη αυτό το πράγμα. Συνάμα αισθήματα οργής, θλίψης και ανατριχύλας. Following the 1974 Turkish invasion, the Kalograians scattered all across Cyprus. Some of them settled in Dochni. We met Marika Haralambos preparing her yarn on the reel, just about to start embroidery work. Along with her husband Mamas and three children, they left Kalograia on August 14, 1974, on the day when the second phase of the Turkish invasion was setting off. One particular patchwork is a reminder of that terrible day. Embroidery, a long-time tradition of Cyprus, was in decades past a skill that all women were obliged to master. Εθώρουν τις γειτόνες σε κάθε δειλινόν εγκάθοντας τη γειτονιά, ούλες με τα σμιλούθηκια τους. Και παρακολούθουν. Ήσαν η μάμα μου σπίτι ένα σμιλί και πήγε ένα σπίτι και ευκαλαπούν τους να πούμε. Σιγά σιγά έμαθα να κάνω και σχέδια και τα πάντα τέλος πάντων. Άμα τα θωρώ οτιδήποτε και να είναι κάνω το. Αλλά που τα φιγουρίνια και ξέρω εγώ δεν ξέρω να βγάλω. Δεν πω κεντούσαν οι γενέκες τότε. Και τα αντέλες που βάλανε στα μαξιλάρκα εκεντούσαν και στρώσεις των κρεβατιών εκάμνα, σεμέδες για τα ιμπρίκαν των κόρων τους και σταυροβελονιές και κέντυμα συνηθισμένο από όλα.
Πολ. Κύριε Μαρίκα, μου δεν σημασία έχει για σένα το κέντρι μας σήμερα. Μεγάλη. Διότι ό,τι προβλήματα και να έχω, ό,τι σκέψεις και να έχω, αν το πιάσω στα χέρια μου, ξεχνώ. Εν είμαι βυθισμένη στο άγχος και στο... Επίεσαι στο χορκό σου. Επία. Αλλά την πρώτη φορά που επία, ήρθα και έκανα μια εβδομάδα και δεν μπορώ να... ούτε δουλειά να κάνω, ούτε τίποτε. Έρχονταν και είναι οι εικόνες του χορκού μου μες στο μυαλό μου, εθωρούντας μπροστά μου, δεν μπορώ να κάνω ούτε δουλειά, ούτε τίποτε. Ποιος μείνεις και σπίτι σου. Μια Τούρκισσα από την Τουρκία. Αφήκες σε ένα μπιζέσα. Όχι. Ούλες όσες φορές επιάμενται, με τα δυσκολίας δυο φορές. Την τελευταία φορά είχαμε έναν αντρόγινο Τουρκοκύπριους φίλους μας και πήγαμε μαζί και στάθηκε αδύνατο. Μιλούσαν τις τα πλάσματα, καταλάβαινα ότι η γυαλό μου που τις ελαλούσαν να με αφήκει να μπω μέσα και έκαμνε πάνω τη κελέντης. Και κατάλαβα ότι είναι δεχετούν να μπω μέσα. Στο τέλος λαλεί τους να βγάλει τα παπούτσια θέλει να μπει. Λαλό τους έλατε να φύγουμε και θέλω να βγάλω τα παπούτσια να μπω στο σπίτι το δικό μου που 17 χρονών ήμουν και κράτου φτιάριν και γύριζα πυλό. Επούρκευκα, 17 χρονών ήμουν και να με βάλει να βγάλω τα παπούτσια να μπω έσω. A few carobs from her village hang over the inner yard door. It was all that she brought back from that visit. Her husband Mamas is the last living tailor of Kalograia. Tailoring is now a distant memory for Mamas, but for the sake of old times, we created a small tailor setting and asked him to remember those days. Όσα χρόνια έχει να κάνεις τη δουλειά, κύριε Μάμα? Εξιάσα λίγο κόψιμο, τα παντελόνια τα δικά μου και... Εν τα ράφκω του. Ποιος σε έμαθε να ράφκεις? Πήγαινα στη λευκοσία που μητσείς. Και έμαθε να... Στο σχολείο δεν είσαι ραφτάες. Στο χορκό δεν είσαι ραφτάες. Είσαι... που μητσείς. Είσαι ένα. Ο... Ένα που έραφε ο κόσμος στο χορκό παλιά. Παντελόνια, κυρίως της δουλειάς. Χακί, αρατζές, τον κύριο που είμαστε από την αγούμε. Καμιά φορεσάντη αγριστούγεννα, λαμπρή. Τούτα ήταν τα κλασικά να μπορούν τους φορεσές, το μοτέρ, το σχέδιο ήταν... Ήταν πάντα της μου, ασένα λάσσε. From the last living tailor of Kalograia to Marcos Asprou, one of the last two living shepherds of the village. He lives at Marie, where his son Nikos has a farm with goats and sheep. Nikos followed his father's trade, with Marcos having inherited the job from his own father. Two rare photos from Marcos Asprou drawing water from a hole to water his animals, while in the second, along with his wife Eleni and Andreas Hachimeletis, they're milking their animals at Spitali. Πόσοι βοσκοί είσαστε στο χορκό τότε? Είμαστον 10 βοσκοί. Οι 5 ήταν βρακάες, παλιοί βοσκοί. Οι 5 είμαστον τα παιδιά τους που ακολουθήσαμε μετά από εκείνους. Κάμαμε εμείς κουμπάει. Πού εμποσκούσατε τα ζώα σας τότε? Τις έγιες αιώνει κανονικά. Μπορώ να σου πω, εμάντριζατες κανέ μήνα. Δεκέμβρη, Γενάρη που γεννούσα, οι πρόμες. Μετά, άμα να γίνουν κανέ νουμινού τα ρίφια, έφκαντατες και έπαιρνατες. Είσαι μια περιοχή που είσαι σπηλιές, είσαι... και ξαπώνοντες και πάνω. Μόνες τους. Και νύχτα, πήγαινα πρωί, βρίσκω που το τσίμιστρο που λαλούμε, και έβρισκα τες και ήταν και τα ρίφια μετά τους, οι όψιμες γεννούσαν έξω.
Πόσα ζώα είχες τότε? Που τα σε πούλησα ήταν κάπου 180 κομμάτια. Ήταν 150 εμένα και καμιά 30 κάτι πεθερούν. Το 1974 είχες ζώα? Ναι, είχα τις κουβέλες το 1974. Να που γεννήκαν κοινά τα ζώα όλα που είχες? Εμείνα μες στη μάντρα. Christmas, a time of hope and joy, a celebration of light. And yet that kind of light over Pentadaktylos, over the past 46 years, is denying refugees the joy of returning and celebrating in their villages. Κυρία Μαρίκα, κοντεύκουν τώρα τα Χριστούγεννα. Μην τέλος θυμάσαι που γιορτάζετε τα Χριστούγεννα εις το χωρκό σας. Τη ζωή μου που ποδά, φαντάζομαι την όπως πονάνε σε μια σπηλιά κλεισμένη. Εν έχω τη χαρά και το τούτο που είχα στο χωρκό μου. Έπιανα τα μωρά μου έτσι μητσά που ήταν, να βγούμε του χωρκού. Είχαμε ένα χωράφι να κόψουμε το δεντρούι μας, να το πάρουμε, να σταθούν δίπλα μου, να το στολίσουμε. Έκαναν το κόν να ζυμώσουμε, να φουρνίσουμε. Τα Χριστούγεννα ξεκινούσα σε μια εβδομάδα προτού τα Χριστούγεννα. Να φέρουν ασπρόι, να σπρογιάσω στην τα σπίτια. Η μάνα μου ασπρόγιαζε και πόξο μπροστά το σπίτι, το φούρνο. Να ανάσπρος, να... Ελάνε, αν ανάσπρος ο φούρνος, να μας κάνει ψωμιά καλά, έλανε. Κάθε Χριστούγεννα, σχεδόν όλες οι οικογένειες μεγάλωνα δύο χείρους, ένα για τον εαυτό του, για την οικογένεια, και ένα για να τον πουλήσουν. Και ήταν ένα είδος γιορτής. Έρχεται ένας κασάβης, ο οποίος ήταν ειδικός διότι ο χείρος είναι μεγάλο ζώο και είναι δύσκολο να τον εισφάξεις. Και μετά, με τη συνεργασία της οικογένειας, γινόταν, έσφαζαν το ζώο και άρχισαν η κατεργασία του. Που για μένα ξεκίναν πιον το νερό των βραστών να τον το λούσουν των σειρών. Είχαμε ειδικές σειρόπετρες τις έλεγαμε, παίρναμε τις στη θάλασσα και έτριφαν την πάση στο σειρό και καθάριζε και γίνει και όπως το πεζούνι, όλο άσπρο. Μετά ξεκίναν το τελετουργικό. Πρώτα απ' όλα ο κασάπης να σου κάνει τα γλυκά, να τα σύρουν εις τα κάρβουνα. Ήταν να κάνουμε τα φέλια, να κάνουμε το σηκώτι, και όλους τους γειτόνους έπρεπε μέσα στο πιάτο να τους πάρουμε και ένα κομμάτι κρέα να μαϊρέψω. Έτσι ήταν το έθιμο του χωρκού μας. Και η χαρά τους μητσούς στην τότε εποχή για... Να πιάουμε τη φούσκα. Η φούσκα του χείρου να παίζουμε με σταλόνια. Ήταν η μπάλα μας. On the holiday of the 12 days of Christmas, known in Cyprus as the birth Easter, beyond each person's individual preparation, such as fasting and regular church services, for housewives, the climax of preparation was baking the sesame bread, known as sisamota. On the day before the bake, the housewife would set off her dough, considered God's blessing. Αγιασμόν που τα 14 Ευαγγέλια του Σταυρού και ελιώναν, βάλαν το προζυμούι που είχαν, ελιώναν το, αλλά σαν το κάνα σύνελα, λούσαν το πάτερ ημών, το έναν τ' άλλο για να ευλοηθεί και το τούτο και να μπει πιο εύκολα. Και έμπαιρνε, κάναν το τρεις φορές και γινήσκε του τέλειον το προζύμι. Και το προζύμι είναι προσέχαμε το για όλον τον χρόνο. Κάθε εβδομάδα ο κόσμος εζήμωνε πρώτα. Έχει να βάλει το προζύμι του που τη νύχτα να το κάνει, να κόψει κομμάτι να βάλει μέσα στο πιάτο, μέσα στο δοχείο που ήθελε να το φυλάξει και το άλλο να μείνει μέσα στη βούρνα να μπει και το πρωί του τη διαδικασία. Ελιώναμε το προζύμι και εζήμωναμε το. Εκόφκαμε τα, βάλαμε τα στο σανίδι, όπως τα είδατε και τώρα εμπέρναση και παίρναμε τα στο φούρνο. As soon as the dough was ready, we would heat up the oven, one of the most useful utilities of the house, as the housewife needed to bake the family's bread once or twice a week.
Πότε που κάνετε τα ψωμιά στα Χριστούγεννα στο χορκό? Μια δυο μέρες πριν τα Χριστούγεννα έτσι φουρνίζαμε. Φουρνίζαν πολλά. Ναι, σχεδόν όλο το χορκό, δεν ναι, είχε σαν τώρα έτοιμα ψωμιά. Ούτε φουρνίζαμε. Είσαι φούρνο δικό σας? Κάθε σπίτι είχαν το φούρνο του. Είναι τα ζυμώματα που κάνουν τα Χριστούγεννα. Τώρα είναι πόνο χωσί. Είναι τα ζυμώματα που κάνουν τότε στο χορκό. Τα είδε, έτσι κουλτούρκα. Μια δύο μέρα πριν τα Χριστούγεννα που ζυμώναμε, κάναμε έτσι μια πίτα και βάκαμε τις πολλά κάτι σχέδια. Έκανασαμε τη γεννόπιτα. Τι είναι η γεννόπιτα που κάναμε. Και την πρωτοχρονιά έκαναμε έτσι πάλι μυαλό από τούτο με το σισάμι, με τώρα έκαναμε βασιλόπιτα. Δεν βάλαμε κανένα μισούι μέσα, κανένα σελήνη, το τούτο μας μέσα. Και χαίρεται και ας πούσε να το βρεύω στην το μισό. Τώρα... Κυρία Μαρίκα, με πόση χαρά να περιμένετε την τότε εποχή να έρθουν τα Χριστούγεννα? Με μεγάλη χαρά. Διότι είχε να κάνουν κάτι το διαφορετικό και στο τραπέζι και στα ζυμώματα. Έκαναν το ψωμί σκέτο. Τούτες τις ημέρες είχε να τα κάνουν στη σαμωτά. Και μας κάνουν και ποξαμάθια, να μας κάνουν και σχέδια πας τα ψωμιά. Και κάποτε λαλούσαν μας τα Χριστούγεννα εν Πάσκαν της γωνιάς. Εν μας έκαναν τζουνούκα. Με ρούχα με παπούτσα. Τι σημαίνει Πάσκαν της γωνιάς? Για τους χειμώνας δηλαδή. Είναι σαν την ήταν πριν που να άνοιξε και κυκλοφοράς. Καλούσαμε στα Χριστούγεννα να εμπάσκαν της γωνιάς. Ο Άης Βασίλης έρχεται? Έρχεται, δεν βασίλει. Τι είναι που φέρνει? Τίποτε. Καμιά μπακύρα που έβγαλε ο γέρος που το τσεντίντο. Αφού είχαμε πολλά πράγματα. Ο Άης Βασίλης για μας ήταν ένα ζευγάρι παπούτσια ή κανέναν παντελόνι που μπορούσαν να μας φέρουν οι γονείς μας όταν πήγαινα στη Λευκοσία. Να πω καμία μάνα σας παλιά για τον Άη Βασίλη. Τον Άη Βασίλη ήταν ένα ζυμώσει που την προηγούμενη ημέρα να κάνει ένα μεγάλο ψωμί και να κάνει τα γόρλυφα, να τα σάσει την νύχτα στο τραπέζι το ψωμί, να βάλει ένα τζερίμπο πάνω, ένα ποτήρι και ένα μπουκάλι κρασί, να πιει ο Άης Βασίλης, ελάλε. Και δίπλα από το πιάτο, έβαλασε το τσεντίν τους, το πορτοφόλι τους, πώς να σας το πω. Και εμείς είχαμε έννοια. Κάθε λίγο να σηκωνούμαστε και κοιτάζαμε να ήρθε ο Άης Βασίλης και φέρε μας δώρα. Έκανε μας, ρε φύγετε και θα έρθει ο Άης Βασίλης, άμα πάνετε και έρχεται, έρχεται. Πρέπει να μείνετε αλχημισίδε και αύριο να πάρετε. Εμείς αφού είχαμε έννοια... Τελικά είναι από φέρνε ο Άης Βασίλης τότε. Ο Άης Βασίλης, ο Μακαρίδης ο Ατάτου που διάμε ένα σελήνι κάθε πρωτοχρονιά κάθε Χριστούγεννα. Ένα σελήνι ήταν πολύ παρακτή τον καιρό. Ο Μακαρίδης ο Ατάτου παρόλο που ήταν φτωχός, διάμε ένα σελήνι τα Χριστούγεννα. Πάντα διάμε. Δεν έχω και πίσω. The wedding of Chronis Kyriakou and Ellenisita Nari at the Kokkinis refugee settlement back in 1992, far from the beloved village. We asked about the significance of weddings in Kalograia before 1974. Μεγάλο γεγονός για την κοινότητα, διότι σαν μικρό χωριό που ήταν, μπορούσε να γίνουν το χρόνο δύο, τρεις, τέσσερις γάμοι, αν γίνονταν. Έτσι για το χωριό, ο γάμος, ο οποίος γινόταν, ήταν ένα μεγάλο γεγονός. Κοιτάξτε, ο γάμος ήταν ένα γεγονός τρισδιάστατο. Ήταν θρησκευτικό θέμα, ήταν κοινωνικό θέμα και πολιτισμικό θέμα. Δηλαδή, για να γίνει ένας γάμος, χρειαζόταν η βοήθεια της Εκκλησίας. Ο παπάς που θα παντρέψει τον αντρόγινο. Ο γάμος έφερνε κοντά στους χωριανούς. Αν είχες κάποια να πούμε έξτρα ή ήσουν κάπως ψυχρός με έναν συγχωριανό σου, το γάμο αυτό τα ξεχνούσες, εμέρωνες. Να πας στο χαρά του παιδιού του, να έρθεις στη χαρά του παιδιού σου κλπ. Και ήταν και πολιτισμικό γεγονός, διότι εκεί θεωρούνταν οι χωροί. Να χορέψεις τους λαϊκούς χορούς, να
να κάνεις κάτι το οποίο δεν θα έκανες στις καθημερινές μέρες, στις άλλες Κυριακές. Οι γάμοι τότε γίνονταν με συνοικέσιο ή από έρωτα? Ο συνήθως είναι με συνοικέσιο. Η πρώτη μου ματιά ήταν στην εκκλησία. Που πήγαινε στην εκκλησία, ήταν να δει ο ένας τον άλλον, να του μητσοκαμίσει, έτσι πράγματα. Έτσι μετά τον άρχισε το παρατζή. Το ανέφερε στους γονείς του και οι γονείς μέσω κάποιου συγγενή της νύφης ή συγγενή του γαμπρού έφανε πράγματα κοντά και αν υπήρχε να πούμε συμβιβασμός, είναι τον επόμενο αραβώνας. Εμπορούσε κάποιος να πει όχι? Ξαρτάται. Όχι, ό,τι να της πει ο παπάς της, η μάνα της, αντρέπτε το. Να μου επιτρέψετε να ρωτήσω στη δική σας την περίπτωση τι έγινε. Κοιτάξτε τα ήταν πράγματα. Ήταν μεταξύ έρωτα και συμπάθειας η ήταν δική μας μεταξύ περίπτωση. Το δύο. Εγώ όπως ερχόμουν, εγνώριζα την Ελένη, ο πατέρας της ήταν καθηγητής μου, 6 χρόνια. Γνώριζα την Ελένη από το σχολείο. Και όταν έρχομαι από τη δουλειά, κατέβαινα να δω και το δάσκαλο μου. Έβλεπα όμως και την Ελένη. Και σιγά σιγά, με συνοικέσιο φυσικά, παντρευτήκαμε. Ένας γάμος μυθικός, πάρα πολύ ωραίος, αξέχαστος, αδιμόλυτος και ήρθαν όλα τα χωριά, όλος ο Άγιος Αμπρόσιος, η Χάρτσα, η Καλογραία, η Κλεπίνη. Πώς τα καταφέρετε αλήθεια να περισσώσετε φωτογραφίες και ειδικά το βίντεο? Την ημέρα της εισβολής είχα τον γιο μου τον Κωνσταντίνο ενός χρόνου και θα εφεύγαμε από το χωριό. Δεν έπιασα τίποτε, έπιασα μόνο το μωρό. Η μακαρισμένη μάμα μου είχε μια τσέντα κάπου τόσο μεγάλη. Έβαλε μέσα τα κοτσάνια του χωραφιού, το αλπούμ του γάμου και την κασέτα που μας έκανε ο φωτογράφος και τα σημικά. Στο σπίτι και γεμίσαν το κρεβάτι, δηλαδή έφεραν το κρεβάτι από το υπνοδωμάτιο, έβαλαν το πάνω σε ένα μεγάλο τραπέζι εκεί, έβαλαν τα σεντόνια, μετρήσαν τα, χορέψαν το κρεβάτι, αλλά προτού να χορέψουν το κρεβάτι, πιάσαν ένα μωρό γύρω ενός χρονού που ήταν ο πανίκος της αδερφής του Σοφοκλή και κυλήσαν το στο κρεβάτι, διότι κυλούσαν ένα μωρό πάνω στο κρεβάτι της νύφης. Αρσενικό ναι. Μωρό, ναι. Και μετά να το πάρουν στο... Φαίνεται ότι ήταν η μαγιά, έπιασε η μαγιά και ναι, κάναμε 4 γιούδες. Στο δωμάτιο, ναι. Ανεβαίνοντας το... Υπήρχε λίγο ανήφορο που το σπίτι μας για να βγει να πάει προς την εκκλησία. Επήγαινε μπροστά ο γαμπρός, πίσω η νύφη, ο Μακαρίτης ο πατέρας μου με κράτε με από το χέρι και έτρεμε το χέρι του που με κράτε. Πήγαμε στην εκκλησία, εκεί περίμενε ο γαμπρός, μπήκαμε μέσα, έγινε το μυστήριο από τον ιερέα της Χάρτσα και τον ιερέα Αγίου Αμβροσίου. Έγινε το μυστήριο στην εκκλησία, αν υπήρχαν οι πολλές κουμέρες εκείνη την εποχή. Είχαμε 23 κουμέρες και βλέπεις τέσσερις στο βίντεο που τις δείχνει τις κουμέρες μαζί, τους κουμπάρους συνάμα. Έναν παρελθό, όμορφο, παραμυθένιο. Βλέπεις τους δικούς σου ανθρώπους που δεν είναι πια στη ζωή. Το 80% των ανθρώπων που βλέπεις σε εκείνο το βίντεο έχει αποτιμήσει. The 1974 Turkish invasion brutally ended this fairy tale past. And 200,000 people in northern Cyprus were driven from their homes, including of course the Kaloureans. Every witness account is a different story. Δεν τα νοστιμάσαι ζητές μέρες. Είναι κάτι που δεν ξεχνιέται. Δεν μπορώ να σου περιγράψω. Είναι δύσκολο, είναι όταν είχε ο κόσμος, άλλοι κλαίαν, άλλοι... Τι να σου πω, φεύγεις χωρίς να ξέρεις που πάεις. Βαστάς τρία μωρά. Το ένα 4 χρονών.
Η μεγάλη μου 14, η άλλη μου 7. Πιάσαμε τους, πού να πάμε, δεν ξέραμε. Όλοι εμείς τα γυναικόπαιδα μαζευτήκαμε για τα λεωφορεία, κλαίαμε. Δεν ξέραμε ότι αν φύγουν για τον πόλεμο θα τους ξαναβλέπαμε. Συγκεκριμένα ο μάμας έφκαλε το ημέρα βόνα του και μου την έδωσε και μου λέει το σταυρό μου θα τον αφήσω για προστασία. Αλλά την αραβόνα σου την δίνω, αν γυρίσω, γύρισα. Αν δεν γυρίσω, δεν περάσει. Δύο λεωφορεία που είχε στο χωριό γέννησαν ασφιχτικά με κόσμο. Επέρναν το λεωφορείο δίπλα από τη θάλασσα και κοίταζα και θόρουν και το απέραντο καλάζον της θάλασσας και γίνουν και πάνω και θέλουν το χωρκό μου και λάλλουν ένα ξανάρτο. Εγώ πήρα μια μικρή βαλίτσα που είχα στην Ιεράτικη και πήγα στην εκκλησία. Ήταν ανοιχτή η εκκλησία γιατί ο κόσμος πήγαινε και προσκυνούσε τους εικόνες να βοηθήσει ο Θεός αυτόν τον κακό. Πήρα το Ευαγγέλιο το ολόχρυσο, παρένθεση, ήταν δώρο της προγιαγιάς μου της Ελένης και του αντρός της Νικόλα το 1927. Ένα Ευαγγέλιο πιστεύω ότι είναι μοναδικό στον κόσμο. Εξωτερικά η παραστάση είναι η μία η μεταμόρφωση του Χριστού και στην άλλη είναι η Ανάσταση. Στο κέντρο μία μικρή εικόνα της Ανάστασης και γύρω-γύρω μικρές παραστάσεις με μία μικρή φράση από τα λεγόμενα 11 Ιωθινά Ευαγγέλια. Το πήρα αυτό, πήρα έναν άλλον Ευαγγέλιο, επάργυρο, μία στολήν αμφία και τα χρυσά δισκοπότηρα. Ένα μικρό, μικρού μεγέθους δισκοπότηρων, αγιοδισκάριων και αγιοποτήριων, με την εντύπωση ότι την επόμενη 15 Αυγούστου της Παναγίας κάπου θα λειτουργήσουμε, κάπου καμιά χαροπιά. Μάλιστα η ορτάρισσα μου είπε, Παπασωτήρη, να φέρω και τους άρτους μαζί μου να λειτουργήσουμε όπου βρεθούμε. Εφύγαμε 14 Αυγούστου του 1974. Πώς έγινε η υποχώρηση, κύριε Σοφοκλή? Άταχτα, ανοργάνωτα. Κοσώσαν αυτό στο θήτο. Να σκεφτείτε ότι αξιωματικός, ο οποίος ήταν υπεύθυνος μας, ήταν ο πρώτος ο οποίος έφυγε. Και αναγκαστικά έπρεπε να υποχωρήσουμε. Εβλέπαμε τους στρατιώτες πιο κάτω από μας να τρέχουν 100 μέτρα για μεγάλες αποστάσεις και σε κάποια στιγμή να τους συλλαμβάνουν οι Τούρκοι. Έτσι δεόμεθα υπερανέωσα εις ειρήνης υγείας σωτηρίας επισκέψεως των αγνοωμένων αδελφών και συγχωριανών ημών Θεοδόρου Ιωάννου Βαροσότη, Παναγιώτου Γεωργίου Χατζικαλή Σάβα Πέτρου, Λοΐζου Νικολάου Πρωτοπάπα, Γεωργίου Βασίλη Νικολάου και Ιωάννη Χριστόδουλου, των αγνοωμένων αδελφών ημών και υπεραπελευθερώσεως, ανευρέσεως και απελευθερώσεως και ενώσεως με το τον οικείο αυτό. Όνον του σώματος καρτερικός αθλητά της ρίδρης του αίματος. September 2019. The refugees of Kalograia meet for the 45th time, away from home, striving to keep the memory of land alive. What can you expect? That's what we asked them. Εγώ περιμένω να γίνει τίποτε, Πασχάλη. Ο Τούρκος που έπιασεν και έφυγε. Και δυστυχώς οι μεγάλες δυνάμεις χαϊδεύουν το. Εγώ δεν πιστεύω να μπορέσουμε να πάμε ελεύθερα όσο του ζωή, τουλάχιστον μελλοντικά, δεν ξέρω γιατί τι μπορεί να είναι, όπως είναι τα πράγματα σήμερα. Είμαστε και εμείς αναποφάσιστοι και η Τουρκία έχει τους σκοπούς της και κολυσιεργά μας και πετάσεις μας και πάει πιο μακριά. Που την πρώτη στιγμή μου την είπα ότι τελείωσε το. Άμα δεν νίκα στην Κίνα ούρα, την προδοσία, δεν τέλειω πέρα. Εγώ περιμένω και έχω ελπίδα ότι να ζήσω να πατρίδα μου ελεύθερη. Η καλύτερη μου επιθυμία
είναι να ξαναζήσω έστω και μια εβδομάδα στο σπίτι μου, στο χωρκό μου. Εγώ συγκεκριμένα πόλεμο δεν θέλω να γίνει, διότι την εποχή εκείνη το 1974 κλαίαμε έναν άτομο. Τώρα ποιος θα κλάψεις? Τι περιμένω? Έχει ο Θεός. Κανένας δεν ξέρει το αύριο. Κανένας δεν υπολόγιζε την πτώση μιας ολόκληρης αυτοκρατορίας και μιλώ της Σοβιετική Ένωση. Πέρασαν από τον τόπο 19 κατακτητές. Στο τέλος έφυγαν. Μπορεί να ήταν πιο δυνατή από την Τουρκία. Πιστεύουμε, όπως έφυγαν οι κατακτητές, οι προηγούμενοι θα φύγει και η Τουρκία. Οποιαδήποτε λύση κατά τη γνώμη μου δοθεί, η οποία να μην προνοεί, να μην επράζεται πάνω στις τέσσερις κατευθυντήριες γραμμές. Επιστροφή όλων των προσφύγων, δικαίωμα περιουσίας, δικαίωμα εγκατάστασης και δικαίωμα ελεύθερης διακίνησης. Εγώ οποιαδήποτε λύση δεν εντράζεται πάνω σε αυτές τις αρχές, πιστεύω ότι θα είναι μια σαπουνόφουσκα η οποία δεν θα αργήσει να διαλυθεί. Εγώ εύχομαι να γίνει μια δίκαιη λύση στο Κυπριακό πρόβλημα, να επιστρέψουν όλοι οι πρόσφυγες στα σπίτια μας, διότι μια καλή λύση θα συμβάλλει θετικά στην ειρήνη και στην Κύπρο και στον χώρο μέσα Ανατολής. Διαφορετικά είναι δύσκολα τα πράγματα.